μία σκέψη για το καλό, μία σκέψη για το όμορφο, μία σκέψη για δράση, για το κοινό καλό, άσχετα το τι σκέφτεται ο καθένας, το τι πιστεύει, το τι φιλοσοφία έχει, το τι πολιτική, οτιδήποτε άλλο. Και αυτό εμείς έχουμε σκοπό να το συνεχίσουμε και να μεγαλώσουμε. Αυτό είναι, ας πούμε, για τα Σίβωτα και για το χώρο. Κατ' επέκταση είναι για τους επαγγελματίες, για τους τουρίστες που θα φιλοξενήσουμε, είναι για όλο τον κόσμο. Για όλο τον κόσμο που θα έρθει εδώ, που δραστηριοποιείται εδώ και για τους, βέβαια, και για τους κατοίκους που μένουν. Έτσι. Θεωρώ ότι τα Σίβωτα ζουν από τον τουρισμό και αυτό είναι ένα πράγμα που αυτή τη στιγμή στην Ελλάδα πρέπει να προσεχθεί ιδιαίτερα. Επίσης πιστεύω ότι και η δράση μας, αλλά και η δράση του Συμβουλίου, αλλά και του Δήμου πρέπει να είναι εστιασμένη στον τουρισμό, ειδικά αυτή την εποχή που θέλουμε να πιστεύουμε ότι θα φύγει και καινούριος κόσμος, ώστε να τον κρατήσουμε και για τις επόμενες χρονιές. Έτσι. Τώρα, στα μικροοικονομικά, πιθανόν οι δράσεις μας να βγάζουν έτσι, κύριε Δημητρίου, ένα προϋπολογισμό λίγο παραπάνω από αυτό που έχετε προϋπολογίσει. Και γι' αυτό θα θέλαμε την υποστήριξη. Ευχαριστούμε πολύ. Εμείς ευχαριστούμε καταρχήν και να σας συγχαρώ για την δραστηριότητα και για την πρωτοβουλία που πήρατε. Για τα οικονομικά που είπατε. Μικροοικονομικά είναι, δεν είναι οικονομικά σημαντικά, πιστεύω ότι είναι. Είναι και γραμμένα κάποια, αλλά εντάξει, δεν το συζητάμε. Ούτως ή άλλως. Να σας συγχαρώ γιατί πέρα από την προσωπική άποψη και φιλοσοφία που έχει ο καθένα για τον τουρισμό, εδώ υπάρχει και πρακτικό αποτέλεσμα. Ναι. Και συμβάλλεται και συνεισφέρεται σε αυτά, στο Δήμο, σε αυτά που έπρεπε να κάνει ο Δήμος. Έτσι, είμαστε σε μια δύσκολη... Δεν επαναπάβεται ο Δήμος. Δεν επαναπάβεται. Πρέπει να σας πω ότι εδώ σήμερα είναι η μισή δημοτική αρχή. 3 αντιδήμαρχοι, το τοπικό συμβούλιο, ο δημοτικό σύμβουλος από εδώ, είναι η μισή δημοτική αρχή. Καταλαβαίνετε ότι δίνουμε μεγάλη σημασία στα Σίβωτα, γιατί ανάπτυξη δεν μπορούμε να κάνουμε άλλη εκτός από αυτό που λέγεται τουρισμός, να τον ενισχύσουμε, να βοηθήσουμε την περιοχή, να βοηθήσουμε τα Σίβωτα, να έχει το νερό του, να έχει την καθαριότητα, αργότερα να έχει το βιολογικό, είναι κάτι που δημιουργήσαμε. Έτσι δεν είναι ανάγκη τώρα να λέμε εδώ. Όχι, δεν λέμε τέτοια. Εγώ εν κατακλείδη θέλω να σας συγχαρώ και πραγματικά να σας ευχαριστήσω και προσωπικά και εκ μέρους των αντιδημάρχων. Καλή δύναμη σε όλους. Και καλή συνέχεια και κάποια στιγμή που θα μπορέσω να μου το επιτρέπουν οι υποχρεώσεις μου, θα έρθω και εγώ να πάρω και εγώ τη σκούπα. Θα σου φυλάμε τη μπλούζα. Εγώ να πω 2 λόγια.